Γιατί κάθε 2-3 εβδομάδες επαναπροσδιορίζουμε τους στόχους μας όσον αφορά τη συνέχεια. So, with all the respect for the other teams and σίγουρα this week for the big game that is coming in Panatolikos, with all the respect, we want to have the most points possible, we want to finish with the most goals as possible and to less goals as possible, so we are trying to do the maximum. Και καταθέτοντας όλο μας το σεβασμό προς τις υπόλοιπες ομάδες, ο επόμενος μας στόχος είναι να κερδίσουμε όσο το δυνατόν περισσότερους πόντους, να επιτύχουμε όσο το δυνατόν περισσότερα γκολ και να δεχτούμε όσο δυνατόν τα λιγότερα γκολ μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος. And also we choose in the winter time, in January, to leave the players that we didn't use a lot, to leave them to go. And now we have 21 players, I think, for the Decaoctada and for the Decada. So if you have little time and come to see some training sometime, you will see that the training and the intensity of the training is very high in this moment because everybody wants to have a place first in the 18 and after in the 11. Και κατά την περίοδο της μεταγραφικής περίοδου αποφασίσαμε να αφήσουμε τους παίχτες οι οποίοι δεν είχαν μεγάλο χρόνο συμμετοχής να φύγουν ή να δοθούν ταχύ, έτσι ώστε το ρόστερ μας να περιοριστεί. Τώρα έχουμε 21 ποδοσφαιριστές και αν έχετε λίγο χρόνο να έρθετε να δείτε κάποιες προπονήσεις όσον αφορά την ένταση και το πάθος που επικρατεί σε αυτές, με στόχο την έλευσή τους είτε στη 18, γιατί υπάρχουν 18 θέσεις παρόλο που εμείς έχουμε 21 ποδοσφαιριστές. Πρώτα να μπουν στη 18 και δεύτερον να μπουν στην 11, θα καταλάβετε. Άλλη ερώτηση, κύριος Τσάγκης. Έχετε εντοπίσει το πρόβλημα το επιθετικό, μιας και ο ΠΑΣ Γιάννινα πετυχαίνει δύσκολα σε κάποιον αγώνα πάνω από ένα γκολ? Yes. Okay, we started the season in almost all the games we started in a 4-3-3 system. Ξεκινήσαμε τη σεζόν σχεδόν σε όλα τα παιχνίδια με 4-3-3. And in the start it was going very well. Και στην αρχή όλα πήγαιναν πολύ καλά. With a lot of goals. Με πολλά επιτευθέντα γκολ. After it took some time, Bakayoko scored a lot of goals, but the other strikers didn't score a lot in the start. Πήρε κάποιο χρόνο, στην αρχή ο Μπακαγιώκο σκόραρε αρκετές φορές, χωρίς όμως αυτό να υποστηρίζεται από τους υπόλοιπους παίχτες όσον αφορά το σκοράρισμα. After Giannis made 2 or 3 very important goals, I remember in Veria and also here. Μετά ξεκίνησε ο Giannis να σκοράρει, ειδικά σε κάποια πολύ σημαντικά παιχνίδια. Also Sialmas started to score. Επίσης και ο Sialmas συμμετείχε στην... Και Κυριάκος. Και ο Κυριάκος. And now, I speak from the strikers, and now also Furtado is ready. Και τώρα ο Furtado είναι επίσης έτοιμος. Because don't forget we took Furtado who didn't play for 5 months. Γιατί μην ξεχνάτε ότι πήραμε τον Furtado ο οποίος είχε αποχή, 5μηνη αποχή. He didn't finish the season with Ionikos last year and he didn't make training for the 3 summer months. Γιατί δεν τελείωσε τη σεζόν με τον Ioniko εδώ και κατά την περίοδο του καλοκαιριού δεν είχε κάνει προπονήσεις. And it took some time, long time to be ready. Και πήρε κάποιο καιρό έτσι ώστε να επανέλθει στην επιθυμητή κατάσταση. So now he's finally ready, so we will see what is possible if we find time and place to give him also the chance. Και οπότε θα δούμε τώρα πώς μπορούμε να του δώσουμε, πώς θα έρθουν οι εξελίξεις έτσι ώστε να πάρει και αυτός κάποιο χρόνο συμμετοχής και τι μπορούμε να κάνουμε τώρα που είναι στην επιθυμητή κατάσταση. But to finish the answer of the question,
Also the last weeks, I think there was only one game where we had almost no goal chances. Για να τελειώσει την απάντησή του στην ερώτησή σας, πιστεύω ότι το τελευταίο καιρό υπήρχε μόνο ένα παιχνίδι που δεν είχαμε ευκαιρίες, πολλές ευκαιρίες για γκολ. Because, for example, in Eliopoli we have a lot of ευκαιρίες to win, and we didn't score, so we didn't win. Γιατί για παράδειγμα στο εκτός έδρας παιχνίδι ενάντια στην Ελιούπολη είχαμε πολλές ευκαιρίες για γκολ, αλλά τελικά δεν καταφέραμε να κερδίσουμε. So I'm not extremely very much worried about this. I only can be worried when we stop to create chances. Δεν είμαι ανήσυχος γι' αυτό. Θα ανησυχήσω στην περίπτωση που σταματήσουμε να δημιουργούμε ευκαιρίες. Έχουμε άλλη ερώτηση. Για το παιχνίδι με τον Πανετολικό θα μας πείτε δύο λόγια. It's like the game with Ergotelis and with PAOK and with Ofi, it's the big games, and that's the games that the players they like. Είναι ένα παιχνίδι σαν και αυτά που δώσαμε απέναντι σε ομάδες Super League, όπως τον Εργοτέλη, τον PAOK, επίσης το παιχνίδι εδώ με τον Όφη. We had in all these games we had very good appearances. Σε όλα αυτά τα παιχνίδια είχαμε πολύ καλές εμφανίσεις. And the first game with Panathinaikos here. Και στο πρώτο παιχνίδι ενάντια του πρώτου γύρου ενάντια στο Πανατολικό εδώ. And Ergotelis and in PAOK, because in PAOK we missed a very big page of history. Γιατί όπως και στον Εργοτέλη, όπως και στο ΠΑΟΚ, γιατί στο παιχνίδι ειδικά του ΠΑΟΚ χάσαμε μια πολύ σημαντική ευκαιρία να γραφτούμε στην ιστορία. So last week we started with more power in the trainings, also because of the weather. One more time, and the fields are better now. Την προηγούμενη εβδομάδα ξεκινήσαμε πολύ δυνατές προπονήσεις και επειδή ο καιρός αρχίζει, μάλλον ήταν σε πολύ καλή κατάσταση. This will be the same this week. Αυτό θα γίνει και αυτή την εβδομάδα. And I think my team will be very much ready to go to Athens. Και θεωρούμε ότι η ομάδα μας θα είναι πολύ έτοιμη, πλήρης, έτσι ώστε για το παιχνίδι ενάντια στο